Άμα είναι και σαπουνάδα ρε μαλάκα. Είχαμε και σαπουνάδα. They are. Θέλω να του πάρω στο μαγαζί μου, εσύ λέτε. Θα δείξεις και διανομή κατοίκων. Θα μάθεις από πότε πάνε πλάκων. Ναι. Δεν πάγονται αυτά, Πάγονται. Πάνω και από τα ατόμια. Κάποιο που πάει σπίτι θέλεις αυτό το να μόνο αυτό δεν θέλω να πάω. Μετά πάνω στο κόλλο. Να μπήκε και πιστάτησε εκεί μέσα. Μόνο αυτά θα πάω. Τι έχεις να πεις Χάμερ για τον κουμπάρο σου, πλένει καλά? Αλλαγές κάνω κουμπάρο. Τώρα να δει μια 10 σου πήγε τι πλένει. Τι να σου πει? Μια 10 σου. Τι? Δεν δουλεύει το πλάνη εδώ μέσα. Παλιά είναι και για πέτα. Δεν μπορεί να την κάνει κάτι. Θα την πω να τη δεις ένα μήνα.